Καλησπέρα σας. Είμαι ο Κώστας Παϊτέρης, Έλληνας Τσιγκάνος. Έχω γεννηθεί στον Πειραιά και διαμένω από τότε που γεννήθηκα στο Δήμο της Αγίας Βαρβάρας. Έχω την τιμή τα τελευταία 10 χρόνια να είμαι πρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Ρωμά Διαμεσολαβητών και Συνεργατών τους, ένα συνδικαλιστικό όργανο εργαζομένων που προσπαθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, σε συνεργασία με τους θεσμούς και τις φορείς, να θεσμοθετήσει και να πιστοποιήσει το επάγγελμα του διαμεσολαβητή στη χώρα μας. Η Ένωση Ελλήνων Ρωμά Διαμεσολαβητών και Συνεργατών τους αποτελείται και από διαμεσολαβητές ανεξαρτήτου εκπαιδευτικής βαθμίδας και από συνεργάτες κοινωνικούς επιστήμονες. Προωθεί κυρίως την αξία της εκπαίδευσης σε οικισμούς καταβλισμούς, προσπαθώντας να ενδυναμώσει την κοινότητα των Ελλήνων Ρωμά, να ενδυναμώσει τη θέση της γυναίκας, αλλά και των νέων και νέες, και από την άλλη να ευαισθητοποιήσει την κυρίαρχη κοινωνία και τους θεσμούς κυρίως του εκπαιδευτικού συστήματος, έτσι ώστε να ενισχύσουμε την αξία της εκπαίδευσης, γιατί θεωρούμε ότι η αξία της εκπαίδευσης είναι το κλειδί για να μπορέσουμε να αλλάξουμε νοοτροπίες, να διεκδικήσουμε κυρίως ένα καλύτερο μέλλον για τη νέα γενιά. Υλοποιούμε δράσεις που αφορούν την εκπαίδευση, την υγεία και την απασχόληση. Και αποτελούμε το εργαλείο και για τους θεσμούς και τους φορείς, αλλά και για την ίδια την κοινότητα, έτσι ώστε να προωθήσουμε, να εντοπίσουμε, να προωθήσουμε και να αναδείξουμε τα προβλήματα που κυριαρχούν στην εκπαίδευση, στην απασχόληση, στην υγεία και στη στέγαση. Η εμπλοκή μου με τα κοινά ξεκινάει κυρίως, αν θέλετε, από τα μαθητικά μου χρόνια. Ήθελα να είμαι ως νεαρός να ασχολούμαι με τα θέματα που αφορούν τα σχολεία και τους μαθητές, και μετέπειτα, όταν τελείωσα το Λύκειο και προσπαθούσα να βρω το δρόμο μου, το τι θα κάνω με το μέλλον μου, κυρίως μέσα από το σχολείο, ενεπλάκησα μαζί με το Μορφωτικό Σύλλογο Ελλήνων Αθηγάνων στην Αγία Βαρβάρα, ο Σύλλογος Τσιγκάνων. Αποτέλεσα δηλαδή ένα κομμάτι με μια ομάδα ανθρώπων, διεκδικώντας καλύτερες συνθήκες ζωής και καλύτερη εμπλοκή στα κοινά. Η εμπλοκή μου μαζί με τον Σύλλογο Τσιγκάνων μου έδωσε τη δυνατότητα να γνωρίσω και άλλους οικισμούς και κοινότητες Τσιγκάνων σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται κυρίως ενεργά με την πολιτική, αν θέλετε, και με τα δημοτικά δρόμενα της περιοχής μας, του Δήμου της Αγίας Βαρβάρας, μου κάναν την πρόταση να ασχοληθώ, να κατεβώ ως υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο της Αγίας Βαρβάρας. Αποδέχτηκα την πρόταση και από το 2002 μέχρι το 2013 ήμουνα για 3 τετραετίες δημοτικός σύμβουλος. Διατέλεσα όλες τις θέσεις, πρόεδρος νομικών προσώπων, αλλά και αντιδήμαρχος του Δήμου της Αγίας Βαρβάρας. Οπότε, καταλαβαίνετε, είχα μια εμπλοκή και σε τοπικό επίπεδο και σε περιφερειακό επίπεδο, αλλά και σε εθνικό επίπεδο. Μου δόθηκε δυνατότητα να εκπροσωπήσω την Ελλάδα σε θέματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και σε εθνικό, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, και κατάφερα έτσι να έχω ένα κύκλο γνωριμιών, να έχω μια συνδιαλλαγή με κόμματα κυρίως, αλλά και με περιφέρειες, δήμους, η οποία ακόμα και σήμερα, 2024, κάθε φορά ενισχύεται, προσπαθώντας όλοι μαζί να βρούμε λύσεις που θα επιφέρουν την κοινωνική ένταξη. Είναι πολύ σημαντικό οι Τσιγκάνοι και οι ίδιοι Τσιγκάνοι να συμμετέχουν στα κοινά, γιατί πρώτα απ' όλα δεν μπορούν να παίρνουν αποφάσεις για αυτούς χωρίς αυτούς. Απ' την άλλη όμως, οι ίδιοι Τσιγκάνοι θα πρέπει να έχουν λόγο και άποψη τεκμηριωμένη και με προτάσεις, έτσι ώστε να διεκδικούν ένα καλύτερο αύριο, ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά τους. Δεν μπορούμε, ως τσιγκάνικη κοινότητα, ως Τσιγκάνοι, δεν μπορούμε να τα ζητάμε όλα από όλους ή από τους άλλους. Θα πρέπει και εμείς να κάνουμε βήματα προόδου, να συμμετέχουμε, να παρακολουθούμε, να έχουμε λόγο, τεκμηριωμένο λόγο, αλλά και προτάσεις, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αλλάξουμε τα πράγματα, για να μπορέσουμε να παραδώσουμε στους νέους ένα καλύτερο μέλλον, μακριά από κοινωνικές ανισότητες, μακριά από προκαταλήψεις, μακριά από στερεότυπα. Οι Τσιγκάνοι θα πρέπει να αυτοοργανωθούν, θα πρέπει να εκπαιδευτούν, θα πρέπει να κατανοήσουν και να σεβαστούν και οι ίδιοι τους θεσμούς, και
και να επιζητούν συνεργασία με τους θεσμούς. Δυστυχώς στην Ελλάδα σήμερα, αυτό που αναφέρουμε πάμπολες φορές, είναι ότι υπάρχει θεσμικός ρατσισμός. Αν όλοι οι εμπλεκόμενοι με τους θεσμούς τηρούσαν αυτά που πρέπει να τηρήσουν τα προβλεπόμενα, δεν θα είχαμε τα φαινόμενα που κυριαρχούν μέχρι σήμερα, η αύξηση των προκαταλήψεων και αυτή η τεράστια απόσταση που χωρίζει τη τσιγκάνικη κοινότητα την ευρύτερη κοινωνία. Πολλές φορές έχουμε να κάνουμε μια υποκριτική κοινωνία που ενώ αν κατανοήσει ότι τα πράγματα, αν θέλετε, οι ιδέες, τα πιστεύω που μας ενώνουν πολλά περισσότερα παρά αυτά που μας χωρίζουν, και αν κάνουμε ένα βήμα και η ίδια τσιγκάνικη κοινότητα, αλλά και η ευρύτερη κοινωνία, η κυριαρχική ομάδα, τότε μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα προς το θετικό. Και ήδη οι τσιγκάνοι θα πρέπει να αλλάξουν παλιές νοοτροπίες, θα πρέπει να ενταχθούν κυρίως στο εκπαιδευτικό σύστημα και θα πρέπει να καταλάβουν ότι η ζωή έχει και δικαιώματα αλλά και υποχρεώσεις. Είμαι της άποψης ότι το δικαίωμα γεννάει υποχρέωση και η υποχρέωση γεννάει το δικαίωμα. Δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από τους άλλους.